Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο παπάς γουρουνάκης. Πέπα το γουρουνάκι. Λόξιγκας. Η Πέπα, ο Τζόρτζ, η μαμά και ο παπάς τρώνε το πρωινό τους. Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα και η Πέπα και ο Τζόρτζ δεν βλέπουν την ώρα να βγουν στον κήπο για να παίξουν. Μαμά, σε παρακαλώ, να πάμε έξω να παίξουμε. Θα βγείτε να παίξετε όταν θα έχετε φάει το πρωινό σας. Τζόρτζ, μην πίνεις το χυμό σου τόσο γρήγορα. Ο Τζόρτζ ήπιε το χυμό του πολύ γρήγορα και τώρα έχει λόξιγκα. Μπορούμε να πάμε να παίξουμε τώρα, μαμά? Όχι όσο έχει λόξιγκα ο Τζόρτζ. Μα του πέρασε ο λόξιγκας του Τζόρτζ, μαμά. Έτσι δεν είναι, Τζόρτζ? Εντάξει, μπορείτε να βγείτε έξω να παίξετε, αλλά να προσέχεις τον Τζόρτζ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν να παίζουν στον κήπο. Τζόρτζ, θα σου πετάξω την μπάλα και εσύ πρέπει να την πιάσεις. Τζόρτζ, σε παρακαλώ, σταμάτα. Τζόρτζ! Τώρα θα μου πετάξεις εσύ την μπάλα και εγώ πρέπει να την πιάσω. Τζόρτζ! Πω. Ο λόξιγκας του Τζόρτζ τους χαλάει το παιχνίδι. Τζόρτζ, ξέρω πώς θα σου περάσει ο λόξιγκας. Πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέω. Τρίψε το κεφάλι σου και τρίψε τα κοιλιά σου. Ωραία, τώρα σου πέρασε ο λόξιγκας. Η θεραπεία της Πέπα δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα. Τζόρτζ, δεν το έκανες σωστά. Ξέρω έναν άλλον τρόπο για να σου περάσει ο λόξιγκας. Πρώτα, πήδα πάνω κάτω 3 φορές το ένα πόδι. Τώρα, κούνα τα χέρια σου πάνω κάτω και βγάλε έξω τη γλώσσα σου. Και τώρα, κλείσε τα μάτια σου και κάνε πολύ γρήγορα 3 στροφές. Ούτε η νέα θεραπεία της Πέπα έχει αποτέλεσμα. Ο λόξιγκας του Τζόρτζ συνεχίζεται. Το βρήκα! Το άρρωστο γουρουνάκι για να γιατρευτεί πρέπει να πάθει σοκ. Τζόρτζ, πρέπει να σε τρομάξω. Αλλά να θυμάσαι ότι το κάνουμε σαν παιχνίδι για να σταματήσει ο λόξιγκας. Να θυμάσαι, θα σε τρομάξω στα ψέματα. Πέπα, δεν πρέπει να κάνεις τέτοια αστεία στο Τζόρτζ. Είναι πολύ μικρός. Συγγνώμη, μαμά. Προσπαθούσα να του κόψω το λόξιγκα. Ο λόξιγκας του Τζόρτζ σταμάτησε. Να ο παπάς γουρουνάκης με 2 ποτήρια χυμό. Τζόρτζ, αν το πιεις πολύ γρήγορα θα σε ξαναπιάσει λόξιγκας. Εγώ δεν είμαι μικρή σε τον Τζόρτζ. Μπορώ να πίνω χυμό όσο γρήγορα θέλω.